Today we are here to celebrate our heroes within the company. We want to keep up the good work and we are very proud to give them their awards for their work, and we want to see that also next year. Σήμερα δεν είμαστε εδώ μόνο για να γιορτάσουμε επιτυχίες. Είμαστε εδώ για να τιμήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι βγαίνουν κάθε μέρα μπροστά, ώστε η Inter-American το 2025 να καταφέρει να μεγαλώσει οργανικά κατά 70 εκατομμύρια ευρώ. Είμαστε εδώ για να τιμήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι με τον επαγγελματισμό τους βρίσκονται κάθε στιγμή δίπλα στους πελάτες τους, δημιουργώντας σχέσεις εμπιστοσύνης. Για άλλη μια χρονιά βραβεύουμε τους καλύτερους στα Sales Awards του 2025. Είμαστε πολύ περήφανοι και με κάτι πολύ πρωτοποριακό φέτος. Έχουμε και την Anytime, οπότε βραβεύουμε και συνεργάτες μας και από την Κύπρο και από τη Ρουμανία και από την Ελλάδα, άρα συνεργάτες από άλλες δύο χώρες. Μόλις ολοκληρώθηκε η τελετή βράβευσης των καλύτερων συνεργατών και καλύτερων δικτύων πωλήσεων για το 2025. Ήταν μια καταπληκτική εκδήλωση και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που είχα την τιμή να βραβεύσω και να μιλήσω με τους καλύτερους των δικτύων πωλήσεων.